Είμαστε εδώ στο guestnewsradio.gr. Κανόνες εποπτείας λοιπόν σε Υπουργεία, ΔΕΚΟ και Δήμους. Πλέον η κυβέρνηση πέταει τον μπαλάκι στους ΟΤΑ. Στην τηλεφωνική μας γραμμή έχουμε τον Δήμαρχο Χαϊδαρίου, τον Δημήτρη. Μαραβέλια. Κύριε Δήμαρχε, καλή σας μέρα. Καλημέρα. Τι κάνουμε, όλα καλά? Παλεύουμε όπως όλη η ελληνική κοινωνία. Τι γίνεται, τι είναι αυτό το καινούργιο τώρα με τις πράξεις νομοθετικού περιεχομένου και με τις εποπτείες στους Δήμους? Τι είναι αυτό το πράγμα, δηλαδή, εξηγήστε μας το λίγο, γιατί δεν μπορούμε να βγάλουμε άκρη. Κάθε μέρα βρισκόμαστε προς μεγάλη έκπληξη που αναιρεί το πλαίσιο λειτουργίας των Δήμων. Υπάρχει ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα με τη διαθεσιμότητα και τώρα ακούμε διάφορα περί εποπτείας. Κοιτάξτε να δείτε, τα οικονομικά στοιχεία των Δήμων υπάρχουν, ανανεώνονται ανά τις μήνες, πηγαίνουν σε όλες τις υπηρεσίες που προβλέπετε. Ναι, δεν μου λέτε τώρα, κύριε Δήμαρχε, εμένα με προβληματίζει κάτι άλλο. Λέει, αν δεν μπορεί να πετύχει ο Δήμος ή άμα δεν μπορεί να ανταπεξέλθει στα έξοδα, θα ανεβάζει τα δημοτικά τέλη. Με ποιο τρόπο δηλαδή? Τώρα δηλαδή δεν μπορούμε να βγάλουμε καμία άκρη. Τα πράγματα δεν μπορούν να υλοποιηθούν στην πράξη. Δεν ξέρω ποιοι εγκέφαλοι έχουν τέτοιου είδους λογικές. Ας αποδώσει στους Δήμους τα νόμιμα η γενική πολιτεία και μετά ας βάζει τέτοιους όρους. Μήπως γι' αυτό πάνε να κάνουν περικοπές κι άλλες από τους ΚΑΠ και σου λέει βγάλε... Έχει τη στοιχειώδη εικόνα της αυτοδιοίκησης, ξέρει ότι δουλεύει με, όπως είπατε, με 60% περίπου στους ΚΑΠ, με ΣΑΤΑ μηδαμινή κτλ. Αυτές είναι θεσμοθετημένες από το Σύνταγμα. Και μιλάμε για αρμοδιότητες που μεταφέρονται και από το Καλλικράτη χωρίς να μεταφερθούν οι πόροι. Ναι, στην ουσία τώρα όμως θα σας κόψει... Αυτή τη φορά θέλω να σας πω, γιατί δυστυχώς και εμείς στην αυτοδιοίκηση λειτουργούμε αμυντικά. Έτσι, εγώ στο Διοικητικό Συμβούλιο που συμμετέχω χρησιμοποίησα και το εξής παράδειγμα, ότι έχουμε το φόβο του τερματοφύλακα πριν από το πέναλτι. Κανείς δεν λέει ότι σε ευρωπαϊκό επίπεδο οι ελληνικοί δήμοι έχουν τη μικρότερη χρέωση. Εμείς έχουμε κάνει τέτοιες περικοπές που αν γινόντουσαν από τη γενική πολιτεία, από τη διακυβέρνηση, δεν θα είχαμε πρόβλημα και δεν θα αναγκαζόμασταν να βρεθούμε μεταξύ μνημονίων 2 και μνημονίων 3. Αν κάποιοι θέλουν να κλείσουν οι Δήμοι, να το πούνε ξεκάθαρα. Εσείς τώρα θα προχωρήσετε σε περαιτέρω κινητοποιήσεις, πώς θα αντικρούσετε αυτές τις νομοθετικές πράξεις? Ένα συνολικό, θα έλεγα, ξεσηκωμό στον χώρο της αυτοδιοίκησης και στον χώρο των εργαζομένων και στον χώρο των ερετών. Περιμένουμε να γίνει το συνέδριο. Είχαμε πάρει απόφαση ότι το έκτακτο συνέδριο είναι σε διαρκή κινητοποίηση. Περιμένουμε αυτό για να αποφασίσουμε συνολικά την μετέπειτα πορεία της αυτοδιοίκησης μέσα στο 2013. Δεν έχει προγραμματιστεί κάποια συγκεκριμένη ημερομηνία για το έκτακτο συνέδριο της ΚΕΔΕ? Περιμένουμε τώρα στο Διοικητικό Συμβούλιο. Είχαμε εικόνα για να γίνει το πρώτο δεκαήμερο του Δεκεμβρίου. Καλώς, καλώς. Εντάξει, ευχαριστούμε κύριε Δήμαρχε, να είστε καλά για την επικοινωνία. Καλά και εσείς. Να είστε καλά.